Λίγο πιο μπροστά. Δεν πάω, θα πάμε. Εδώ. Λοιπόν, είσαι έτοιμη. 1, 2, 3. Ρε τι λάκκο. Χαρούμενη πέτει, ματάκια μου. Τι μόνος θα έκανες για αρχή. Μόνος μου. Έκανες πολλά. Δεν είναι τίποτα. Γι' αυτό έλεγες να ξεκουμπισώ από το σπίτι όλη μέρα. Κάτσε και επιστρέφω. Γιατί έχει κι άλλο. Τι εννοείς, ακόμα δεν αρχίσαμε. Θα σου δώσω αυτά τα 10 πανέμορφα τριαντάφυλλα, όσο τα 10 υπέροχα χρόνια μου έχεις χαρίσει. Θυμάσαι τον πρώτο χρόνο που ήμασταν μαζί που σου ένα τριαντάφυλλο και σου είπα κάθε χρόνο θα αυξάνομαι από ένα τριαντάφυλλο. Ναι, έτσι θυμάμαι. Φτάσαμε στα 10. Έφτιαξα αυτό το άλμπουμ και έχει 10 φωτογραφίες, μία από τον κάθε χρόνο που είμαστε μαζί. Διάλεξα την αγαπημένη μου. Το τρίτο δώρο, αν θα το ανοίξεις μόνη σου, θα το ανοίξεις τώρα, σου έχω γράψει τους 10 λόγους που σε αγαπώ. Το τέταρτο δώρο, ήρθε ο καιρός να ανανεώσουμε τον αναπτήρα μας. Πρέπει να σου πω την ιστορία με τον αναπτήρα και γιατί έχει τόσο μεγάλη σημασία. Το πέμπτο δώρο δυσκολεύτηκα πάρα πολύ να το βρω. Έλα, σταμάτα. Μετά από πάρα πολλά email, καταφέραμε να τη βρούμε. Οπότε, αυτό είναι το πέμπτο δώρο σου. Έλα ρε Λευτέρη τώρα, γιατί το κάνεις αυτό. Έλα ρε Τίλου. Σου αρέσει? Πολύ, αλλά ξοδεύτηκες, δεν έπρεπε να ξοδευτείς. Να σταματήσεις τώρα. Λοιπόν, πλησιάζω τα γενέθλιά σου. Έπρεπε να βρούμε φορέσεις. Ποιο είναι πανέμορφο. Κοιτάξτε. Σου πήρα μια βαλίτσα, γιατί μπορούσα να σε βλέπω άλλο με αυτό το τζάμπο. Κάτσε, είναι της... Εύχομαι να πάει όπου έχει ονειρευτεί, αλλά μαζί με μένα. Θες κάτι ακόμα? Είσαι τρελός. Λευτέρη, είσαι καθόλου καλά. Το έχεις παρακάνει. Είναι για το διαβατήριό σου και να βάλεις φραγίδα από όποιο προορισμό έχεις ονειρευτεί στη ζωή σου. Θα σε βοηθήσω με τον πρώτο προορισμό, που ξέρω ότι στεναχωρηθήκες πάρα πολύ που το χάσαμε. Μέσα εκεί έχει ένα φάκελο. Σταμάτα το. Μέσα στο φάκελο Σταμάτα το. έχει τα εισιτήρια για Ταϊλάνδη. Για να πάμε δυο μας. Τι ρε Τίλου. Σου είπα 10 δώρα. Το έχω δώσει 9. Φτάνει. Δεν φτάνει. Πει το καλύτερο και το σημαντικότερο για μένα. Αλλά πρέπει να κάνεις 10 μέρες υπομονή. 10 Όχι, χρόνια. μην το κάνεις αυτό. 10 μέρες. Όχι, Λευτέρη. Αυτό είναι κακό να λες κάτι και να περιμένει ο άλλος. Και εγώ σε περίμενα για να σε ρίξω. Τώρα θα περιμένεις 10 μέρες.